του των Γιτάνων περιβάλλει κατά 2/3 από τον ποταμό Καλάμα. Και ξέρετε, το διάζωμα έχει ένα σπουδαίο εκπαιδευτικό πρόγραμμα και θα κλείσω με αυτό. Στο πρόγραμμα αυτό συμμετάχουν πολλά σχολιά της Ηπείρου. Ένα από αυτά είναι το νεοσύστατο σχολείο που κάνει σπουδαία δουλειά, τα Αρσάκια των Ιωαννίνων, και βρήκανε αρχαία κείμενα, κυρίως μια σπουδαία κατάθεση που είχε κάνει ο σπουδαίος Σωτήρης Δάκαρης, και στο θέατρο των Γιτάνων, λέει Άνδρε, έγινε ένα debate την εποχή εκείνη. Δηλαδή, όταν ήρθαν οι Ρωμαίοι, κάλεσαν τους Ηπειρώτες να αποφασίσουν με ποιον θα πάνε και ποιον θα αφήσουν. Θα πάνε με τους Ρωμαίους ή θα πάνε με τους Μακεδόνες. Και εκεί, λέει, σε αυτό το debate έγινε σχεδόν, ήταν ισοψηφία τα πράγματα και είναι πάρα πολύ μεγάλη η συζήτηση και εκεί τα φύλλα μοιράστηκαν στα δύο. Τα βόρεια φύλλα πήγαν με τους Ρωμαίους, τα νότια φύλλα έμειναν με τους Μακεδόνες και είχαν τραγικό τέλος μετά τη μάχη της Πύρνας με βασιλιά τον Περσέα των Μακεδόνων και εκδικήθηκαν με έναν τρόπο πολύ ακραίο η Ρωμαίη τη συμπεριφορά αυτή των νοτίων υπηρωτών έναντι των βορείων, τους οποίους συμπεριφέρθηκαν πολύ πιο ήπια επειδή είχαν... Και μάλιστα να σας πω και τούτο και να κλείσω, είναι ατελείωτοι οι μύθοι που περικλείονται, περιλαμβάνουν και αναφέρονται στην Ήπειρο. Όταν οι Ρωμαίοι διεξήγαγαν τους πολέμους με τους Έλληνες, οι Λάκωνες είχαν κρατήσει μια στάση φιλορωμαϊκή. Εδώ λοιπόν, και αυτό μου θύμισε ιστορικά τον Ελευθέριο Βενιζέλο, όταν κατέλαβε τη Βόρεια Ελλάδα, για να μπορέσει να αισθάνεται ασφαλής, είχε μεταφέρει κριτικούς, οι οποίοι μάλιστα δημιούργησαν και δυσφορία τότε στη Θεσσαλονίκη. Οι Ρωμαίοι, Νίκο, δεν ξέρω αν το ξέρεις αυτό, είχαν μεταφέρει Λάκωνες. Εδώ. Είχαν μεταφέρει Λάκωνες για να μπορούν πραγματικά να. Λες να πρόκειται του Δημάρχου από εκεί, δεν νομίζω. Λοιπόν, είχαν μεταφέρει Λάκωνες για να μπορούν να έχουν μια περιφρούρηση για να νιώθουν μεγαλύτερη ασφάλεια οι Ρωμαίοι. Κυρίες και κύριοι, αυτά που σας είπα είναι μόνο ένα μικρό μέρος, ένα μικρό στίγμα από το απάνθισμα και το εκφύλισμα της αγάπης μου για την κοινή μας πατρίδα, γιατί η άπειρος Ήπειρος είναι η πατρίδα όλων μας. Θέλω και πάλι να συγχαρώ όλους τους συντελεστές απόψε αυτής της ωραίας βραδιάς και θέλω να σας ανακοινώσω κλείνοντας τα εξής. Το διάζωμα το 20, το 2020 το έχει αφιερώσει στην Ήπειρο και έχει δρομολογήσει κάποια μεγάλα θέματα πλάι σε αυτό το ωραίο λεύκομα, λέμε το δικό σου. Το πρώτο που το έχω εκμυστριφθεί ήδη στον Στράτο και στον Νίκο είναι ότι μετά από πίεση 2 ετών με τα ελληνικά ταχυδρομεία, σας ανακοινώνω ότι μέχρι τέλος Μαρτίου θα βγει μια σειρά γραμματοσύμων με τα αρχαία θέατρα της Ηπείρου. Και καταλαβαίνετε πόσο ωραίο είναι αυτό, γιατί θα ταξιδέψουν σε όλο τον κόσμο και μάλιστα αν ενισχυθούν και από εσάς με την όποια υλιογραφία έχουμε σήμερα στην ηλεκτρονική εποχή, θα είναι ωραίο να ταξιδέψουν σε όλα τα σημεία του κόσμου. Το δεύτερο που έχω να σας πω είναι ότι με την κορυφαία συνάντηση που κάνουμε κάθε χρόνο για τη συνάντηση των εταιρικών μελών, γιατί το διάζωμα δεν έχει μόνο στο καταστατικό του μέλη φυσικά πρόσωπα αλλά και εταιρείες, θα την κάνουμε στην Άρτα, θα την κάνουμε 24, 25 και 26 Απριλίου και μάλιστα όπως ακούσατε ο Νίκος ο Καράβλας είναι και πρόεδρος αυτής της μεγάλης προσπάθειας, αυτής της συστάδας των επιχειρήσεων που θα συνοδεύουν όπως το Λεύκομα τη διαδρομή και θα υπηρετούν και θα υπηρετούνται από αυτή την προσπάθεια, θα κάνουμε την επίσημη πιστοποίηση, Νίκο, έτσι, αυτού της περίφημης συστάδας των επιχειρήσεων. Επίσης, στην Άρτα θα παρουσιαστούν δύο προτάσεις. Η μία είναι μια αιμονή του Στράτου, που αρχίζουμε σιγά σιγά να διερευνούμε. Στράτο είναι το φεστιβάλ αυτό, το πολιτιστικό φεστιβάλ, αλλά έχει ένα πολιτιστικό βραχείο με διαδρομή, όχι μόνο το τουριστικό, όχι μόνο το αναπτυξιακό, αλλά και τον πολιτισμικό. Εκεί λοιπόν επιστρατεύσαμε, εγώ την όρισα τυχαία σε μια επίσκεψή μου στο Μουσείο της Άρτας, τη σπουδαία κυρία Μαρία Ζουμπούλη.
Είναι καθηγήτρια στο μουσικό τμήμα σπουδών, που τώρα ενσωματώθηκε με το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, και θα μας παρουσιάσει την πρότασή της για ένα φεστιβάλ που θα αναφέρεται, θα ερμηνεύει και θα αναδεικνύει όλη τη σπουδαία υπηρώτικη ψυχή διαχρονικά και σε όλες τις εκδοχές της. Όχι μόνο στο θεατρικό φαινόμενο, αλλά και στη μουσική και στα λαϊκά πανηγύρια και παντού. Επίσης, μια μεγάλη προσωπικότητα του αθλητισμού της πατρίδας σας, ο οποίος είναι από τους πατέρες του λεγόμενου δρομικού κινήματος. Δρομικό κίνημα, ξέρετε, είναι αυτό που συνεχώς η επιρροή του μεγαλώνει και όσο ο πολιτισμός εισαγωγικά προχωράει, αυτό θα μεγαλώνει, γιατί είναι μια μέθοδος ευχάριστη άθλησης. Είναι ο Κώστας ο Μάμαλης. Α, είναι γαμπρός Πελεβεζάνος ο Κώστας. Ο οποίος μας έχει κάνει μια πολύ ωραία πρόταση και μάλιστα την ονομάζει Στράτο το Διάβα των Αρχαίων Θεάτρων και θα μας την παρουσιάσει για να δούμε και αυτός, δηλαδή πλάι στο λεύκομα του Λέανδρου. Θα έχουμε τον πολιτιστικό βραχίωνα, θα έχουμε και τον αθλητικό βραχίωνα. Για να πάρουμε δε μια γεύση από όλα αυτά, πριν από δύο χρόνια ήρθε στο διάζωμα ένας σπουδαίος ελληνοαμερικάνος χορηγός, ο οποίος έχει μια εναλλακτική μορφή χορηγίας, δηλαδή φέρνει σπουδαία σύνολα κλασικής μουσικής από την Αμερική. Κυρίες και κύριοι, λοιπόν, φέτος θα απολαύσουμε σε μια περιοδία τον Ιούλιο στα Αρχαία Θέατρα ένα σπουδαίο σύνολο που θα είναι ανοιχτό, θα είναι χωρίς εισιτήριο, θα είναι ανοιχτό για το κοινό. Ένα σύνολο κλασικής μουσικής στα πέντε από τα θέατρα της διαδρομής. Και θα είναι αυτό μια πρόβα generale για να δούμε πώς λειτουργεί και συμπεριφέρεται το πολιτιστικό φαινόμενο σε σχέση συνολικά με διαδρομή και όχι ξεχωριστά με το κάθε θέατρο. Θέλω κλείνοντας εδώ να σας κάνω μία έκκληση. Όλα αυτά που ζήσαμε απόψε, χάρη στην ακτία Πρέβεζα, χάρη στον αγαπημένο μας Λέανδρο, το σπουδαίο αυτό, πολίτη, σεμνό πολίτη και σπουδαίο καλλιτέχνη. Μη γίνει κάτι το εφήμερο που ήρθαμε, περάσαμε καλά τη βραδιά, ωραία, είδαμε ωραία πράγματα. Θέλω να κάνουμε έναν αραβόν απόψε, να δώσουμε μια υπόσχεση ένα στον άλλον. Ότι θα περιφρουρήσουμε, ότι θα αγαπήσουμε, ότι θα αναδείξουμε, ότι θα χαϊδέψουμε αυτό το σπουδαίο προϊόν που γεννιέται σιγά σιγά στην πατρίδα σας, στην πατρίδα μας. Εμείς από το διάζωμα θα είμαστε πάντα κοντά, γιατί για μένα πια δεν είναι ένα κομμάτι της ζωής μου, είναι η ίδια μου η ζωή, κυρίες και κύριοι. Σας ευχαριστώ πολύ. Θέλω να πιστεύω ότι απόψε δικαιώθηκε η έννοια μιας λιτής και καθόλου θρεπτικής βραδιάς πολιτισμού που είχε στον πυρήνα της ένα δικό μας χαρισματικό και δοτικό άνθρωπο, τον Πρεβεζάνο Λέανδρο Σπαρτιώτη. Σε αυτό συνετέλεσε σημαντικά η ξεχωριστή παρουσία του ακαταπώνητου και με ευρύτατα πνεύματος Πρόεδρου του Διαζώματος κ. Σταύρου Μπαίνου, που προσέγγισε το περιεχόμενο της εκδήλωσης με τον δικό του προσωπικό βηματισμό και ένα αφηγηματικό ύφος με αξιοπρόσεκτη ποιότητα. Για να παραχθεί πολιτισμό στην Ελλάδα, χρειάζεται να αναπτυχθεί ένας αστερισμός δημιουργικότητας. Το διάζωμα είναι ένας από αυτούς τους αστερισμούς, με έργο εμπνευσμένο και προφορά ουσιαστική, που αφήνει πίσω του πολύτιμα έχνη πολιτισμού για τον τόπο μας, αναδεικνύει συγχρόνως και αναπληρώνει δυστυχώς πολλές θεσμικές ανεπάρκειες του κράτους. Η πολιτιστική διαδρομή στα 7 αρχαία θέατρα της Ηπείρου και η υλοποίησή της είναι μια σύλληψη πολυεπίπεδη που συνεχώς μεγιστοποιείται το περιεχόμενό της όσο προχωράει η ολοκλήρωσή της. Βέβαια, αυτή η διαδρομή στην Πρεβεζάνικη γη
με τους περισσότερους σε αριθμό αρχαίους αριθμούς θεάτρων, είναι ακόμη δύσβατη, γιατί πραγματοποιείται σε λιγότερο βέβαια αρχαίους δρόμους από τα θέατρα, αλλά έχοντας εξίσου την άμεση ανάγκη δραστηριοποίησης μιας άλλης μορφής ισχυρού τοπικού διαζώματος για να αποκτήσει τις σύγχρονες διαδρομές των άλλων υπηρετών γειτόνων μας και τα επιπλέον ωφέλη από αυτές. Κύριε Μπένο, για την τιμητική παρουσία σας εδώ απόψε, για το μάθημα ιστορίας και λόγου που μας κοινωνήσατε, αλλά και για το αληθινό ιστορικό, πολιτιστικό και αναπτυξιακό έργο που βλέπουμε ότι επιτελείτε εσείς και οι συνεργάτες σας, δεχτείτε τις ειλικρινείς ευχαριστίες του Συλλόγου μας και σίγουρα της πλειοψηφίας των Πρεβεζάνων. Αληθινό είναι ότι το χθεσινό το παίρνει το σήμερα και για να το δώσει στο αύριο, που αν το δεχθεί θα έχουμε την πλήρη απόδειξη για την αληθινή αλήθεια. Το διπορικό αυτής της πρωτοπόρου, όσο και υψηλής σε καλλιτεχνική αξία εικαστικής περιπλάνησης, σας το περιέγραψε με το δικό του σαφή και μετρημένο λόγο ο φίλος και πρόεδρος του Ιδρύματος Ακτία Νικόπολης, Νίκος Καράπελας. Με τη νέα του αυτή πρωτοβουλία το Ίδρυμα καταθέτει στο θησαυροφυλάκιο γνώσης και γνώμης της Πρέβεζας, της Ηπείρου και γιατί όχι της Ελλάδος, ένα ακόμη σημαντικό, με καλλιτεχνική βαρύτητα τούτη τη φορά, ιστορικό απόθεμα. Διαχρονική η σύλληψη της σημασίας του πολιτισμού, αλλά και της προσφοράς από το Ίδρυμα, γι' αυτό διαχρονική και ευγνωμοσύνη όλων μας προς αυτούς τους ανθρώπους. Η δε συνεργασία μαζί τους είναι μια διαδικασία παραγωγής γνώσης και πολιτισμού, παράδειγμα προς κάθε κατεύθυνση. Θα ήταν ουσιώδης παράληψη από μέρους μας, εάν δεν επενούσαμε και εμείς την καταλυτική και γενναιόδουρη συμβουλή στην έκδοση του Λευκόματος της Εθνικής Ασφαλιστικής και του Πρόεδρου της Συμπολίτη μας Χριστόφορου Σαρτελή, πάντα ειλικρινά πρόθυμου να βοηθήσει τον τόπο του που αγαπά. Την ομορφιά αυτής της αληθινά απαράμιλης διαδρομής στα 7 αρχαία θέατρα της Ηπείρου, ανέλαβε να αποδώσει με το πενάκι του ανεδιωτελώς όπως πάντα ο Λέανδρος Σπαρτιώτης, που δικαίωσε όσους τον εμπιστεύθηκαν. Στο λίγο χρόνο που έχω ακόμη στη διάθεσή μου και πριν να πέσει το σκοτάδι σε τούτη την αίθουσα, όχι όμως και στη μνήμη μας, θα μου επιτρέψετε να ξετυλίξω κι εγώ μερικές προσωπικές σκέψεις για το τιμόμενο ουσιαστικά πρόσωπο τούτης της εκδήλωσης, τον δημιουργό Λέανδρο Σπαρτιώτη. Σκέψεις απειλαγμένες από τη συναισθηματική φόρτωση της ειλικρινούς φιλίας που μας ενώνει, όχι όμως ξεκομμένες από την πραγματικότητα. Ο Λέανδρος μου επιτρέπει χρόνια τώρα την προνομιακή οικειότητα να τον αποκαλώ με το μικρό του όνομα, αγαπά με εξαντλητικό τρόπο την Πρέβεζα. Ψυχικά και πνευματικά ήταν μόνιμος κάτοικός της. Και όταν τελείωσε ο δημιουργικότατος επαγγελματικός του κύκλος στην Ελλάδα και το εξωτερικό, με τα δεκάδες αναγνωρίσιμα αρχιτεκτονικά και διακοσμητικά του αποτυπώματα, επέστρεψε εδώ που ήταν πάντα. Επέστρεψε όχι για να χαρεί τη φθορά μιας συνταξιοδοτικής καθημερινότητος, αλλά με συσσωρευμένο πάθος και πάντα ιδρωμένο μυαλό να αρχίσει μια νέα διαδρομή ζωής με προσφορά στον ενωρεμένο τόπο, γιατί ποτέ δεν αισθάνθηκε την πατρίδα του σαν φορτίο. Στο παρελθόν, μιλώντας για τον Λέανδρο, είχα υποστηρίξει, και αυτό για μένα ισχύει διαχρονικά και σε εναιστώτα χρόνο, ότι το όνομα Λέανδρος Σπαρτιώτης είναι συνώνυμο της αστήριευτης ενεργητικότητας, της ανεξάρτητης αισιοδοξίας, της καλλιτεχνικής οξύνιας, του ανήσυχου πνεύματος, του δημιουργικού πείσματος, του πρόθυμου συνοδοιπόρου, αλλά και της ηθελημένης ψευδέστησης για τις προθέσεις συνανθρώπου του προς το πρόσωπό του. Τον Λέανδρο τον έχω αποκαλέσει άνθρωπο οδηγό, όχι μόνο γιατί ζει και οδηγεί τις δημιουργίες του στο ποθητό αποτέλεσμα, αλλά κυρίως γιατί μπαίνοντας μπροστά είναι πάντα διαθέσιμος να υπηρετήσει την κοινωνία και συγχρόνως να σε εμπνεύσει, να συνεισφέρεις, να υπηρετήσεις κι εσύ με ανιδιοτέλεια τα κοινά και να τσαλακωθείς για το καλό του τόπου. Ο φάρος στο λιμάνι, το περίπτερο μουσικών εκδηλώσεων στην πλατεία, το μνημείο πεσότων Πρεβεζάνων ηρών αξιωματικών και οπλιτών που και το χρηματοδότησε εξ ολοκλήρου, το μνημείο στο παλιό κτέλ των Πρεβεζάνων που έχασαν τη ζωή τους από τους βομβαρδισμούς και τις κακοχίες της κατοχής,
είναι μερικοί από τους καρπούς της μόνιμης συνεργασίας μας, μαζί και της προσφοράς σου στην πόλη. Τις ευχαριστίες μας δημόσια για άλλη μια φορά. Η απίστευτη ιδέα του για την κατασκευή τελευταία της όπερας του νερού και του ονείρου από ανακυκλώσιμα κουτιά αναψυκτικών με προβλημάτισε στιγμιαία για την πνευματική του ισορροπία. Ο προσωπικός τρόπος και η ακάματη συμμετοχή του στην υλοποίησή της όμως με εκστασίασε και τον καθιέρωσε στις αμερόληπτες συνειδήσεις όλων όσων γνώρισαν αυτή την ονειρόδη κατασκευή. Η αδιαφορία των θεσμών για να τη διατηρήσουν είμαι σίγουρος ότι τον πλήγωσε, αν και σπάνια εξωτερικεύει τα αρνητικά του συναισθήματα και του άφησε χρέος την πίκρα της ασυνέπειας κάποιων και ίσως και κάποιες άλλες παράπλευρες συνέπειες. Ο Λέανδρος είναι μια πλούσια πηγή από την οποία η Πρέβεζα μπορούσε να πιει πολύ νερό. Δυστυχώς όμως, και θα το επισημαίνω συνεχώς, αυτοί που έπρεπε χρόνια τώρα να τον αναζητήσουν και να τον αξιοποιήσουν, με μερικές σποραδικές φωτεινές εξαιρέσεις, είχαν προσδοκίες για την πόλη μας πολύ μικρότερες του βελιονικού σπουδαίου Σπαρτιώτη, αλλά και πολλών άλλων άξιων συμπολιτών μας, που η αξιοποίησή τους θα είχε βελτιώσει σημαντικά την εικόνα της και θα είχε ισχυροποιήσει την ταυτότητά της. Η ασηματολογία δυστυχώς είναι μία από τις μάστιγες της κοινωνίας μας. Αγαπητέ Λεάνδρε, γνωρίζω καλά ότι σε πικραίνει που ήθελες να προσφέρεις τον τόπο σου και δεν σου έδωσαν αυτή τη χαρά. Να σε παρηγορεί όμως το γεγονός ότι δεν είσαι ο μόνος. Και μην ξεχνάς ότι τα έργα που έχεις αφήσει σε αρκετά μέρη της Ελλάδος, της Ευρώπης, αλλά και αυτά στην πατρίδα σου δεν θα τα καταπιεί εύκολα η λύθη. Η εικαστική διαδρομή στα 7 αρχαία θέατρα της Ηπείρου είναι το τελευταίο έργο του Λέανδρου Σπαρτιώτη πριν τον συναντήσει η μεγάλη δοκιμασία της υγείας του. Όλες αυτές οι απεικονίσεις των θέατρων που καθησυχάζουν με την ισορροπία τους είναι από μόνες τους ένα τεύχος όχι μόνο της ελληνικής αλλά και της παγκόσμιας ιστορίας. Είναι ένας απολαυστικός περίπατος σε επιβλητικούς ιστορικούς τόπους που έχει τη διακριτικότητα να μην σε θαμπώνει με πρόσκαιρη ομορφιά. Ο κόσμος του Λευκώματος είναι σιωπηλός. Το κατοικούν όμως μακρινοί πρόγονοί μας, θροίσματα, ψήθυροι και φωνές, πέταλα λουλουδιών και σκιές δέντρων. Όλο το περιεχόμενο του Λευκώματος είναι μια λυρική αποτύπωση του παρελθόντος και έχει επάνω του το ψυχικό αποτύπωμα του δημιουργού του. Και δεν θα μπορούσε να ήταν διαφορετικά, αφού στα έργα του ο Λέανδρος έχει πάντα οδηγό το φως, τη μνήμη, το συνέστημα και την ανίκητη αγάπη του για τον τόπο. Προσωπικά πιστεύω και με βασικό κριτήριο κυρίως το αισθητήριό μου, γιατί οι γνώσεις μου στα εικαστικά δεν είναι ειδικού, ότι το σύνολο των πινάκων του Λευκώματος αποτελούν ένα άρτιο έργο ιδιαίτερης καλλιτεχνικής και για μας τους Πρεβεζάνους και συναισθηματικής αξίας και το κορυφαίο του Λέανδρου. Η απόκτηση του Λευκώματος, όχι μόνο από τους φιλότεχνους, αλλά και από όσους αγαπάνε την ομορφιά και τον τόπο μας, θα αποτελέσει πλούτο για κάθε σπίτι και μία δικαίωση για τον Λέανδρο και τους εμπνευστές του. Τελειώνοντας, να ευχαριστήσω εκ μέρους και του Ιδρύματος, τους υπαλλήλους του Δήμου για την αθόρυβη και αποτελεσματική συμμετοχή τους στην οργάνωση. Τον Βαγγέλη Σάνη και τον Βαγγέλη Γιώγα, φίλους και συνεργάτες του Λέανδρου, για τη βοήθειά τους. Τον κύριο Δήμαρχο, για το προσωπικό ενδιαφέρον του στην επιτυχία της βραδιάς και από καρδιάς όλους εσάς, όχι μόνο για τη φυσική, αλλά και την ψυχική και πνευματική παρουσία σας σε αυτή την τιμητική συγκέντρωση για τον Λέανδρο Σπαρτιώτη, που εξακολουθεί να είναι ωφέλιμος, γι' αυτό με τη σωματική βοήθεια των φίλων του και τη θετική ανταπόκριση της νέας Δημοτικής Αρχής, επικυρωποιεί αυτές τις μέρες μια παλαιότερη πρότασή του για το γραφικό δρομάκι της Χρήστου Κοντού σε Αϊτάν Παζάρ, με σκοπό την αισθητική και λειτουργική του αναβάθμιση, αλλά και τη δική του συνέχεια στη ζωή της πόλης. Σας ευχαριστώ. Το τελευταίο λόγο όμως την απόψινή μας εκδήλωση έχει ο Λέανδρος Σπαρτιώτης. Άνοιξε.
άφησε τα φώτα. Που σας ευχαριστήσω όλους και προφανώς τον πρόσωπο ήταν από μακριά για να με τιμήσουμε. Θέλω να σας πω ότι λυπάμαι που αυτή τη φορά δεν μπορώ με έργο που να σας ευχαριστήσω, αλλά με δύο λόγια. Παρόλο ότι τα παιδιά μου φρόντισαν να με πάνε σε ένα κέντρο αποκαταστάσεως τα καλύτερα, εγώ ζήτησα να με γυρίσουν πάλι στην Πρέβεζα. Όπως ο Χριστάτης είπε, πάτε πάλι στο βουνό γιατί δεν φάει ο κάπως. Λοιπόν, και πραγματικά η αλλαγή φάνηκε αμέσως, γιατί ψυχολογικά ανέβηκα. Έρχονται οι φίλοι μου, με βλέπουν, κατεβαίνω εγώ, τους βλέπω και απόψε συμμετέχω σε αυτή την ωραία, ας πούμε, εκδήλωση, με τιμά ιδιαιτέρως. Βέβαια δεν ξέρω γιατί τα χάνω όλοι απόψε, απέναντί μου ήτανε. Λες και έκανα κανένα κακό. Λοιπόν, το έργο αυτό αναρωτιέμαι και εγώ ίδιος ακόμα πώς βρήκα το κουράγιο για την υπομονή να το κάνω, γιατί μου φαίγει δύο χρόνια. Όντως, όπως είπε ο Νίκος ο Καράμπελας, ο οποίος ήταν και ο αυτός μου παρότρινε και με έπεισε να το αναλάβω, χρειάστηκε να κουραστώ πολύ για να το... διότι αυτό δεν έχει μόνο απαιτήσεις καλλιτεχνικές, έχει και ιστορικές και αρχιτεκτονικές. Οπότε δεν ήταν ένα αστείο. Βέβαια, ότι το κατάφερα, ευτυχώς πρόλαβα. Έγινε και η έκθεσή μου, η οποία και αυτή και το βιβλίο. Οφείλω ένα μεγάλο, μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Σαρβελή, ο οποίος και με την όπερα με είχε βοηθήσει. Βέβαια, για τον εαυτό μου δεν ζήτησα ποτέ τίποτα. Ό,τι αφορά την πόλη μου, εκεί πάω και υποχρεώνομαι. Λοιπόν, όλους τους φίλους και συνεργάτες που εξακολουθούν πάντα να είναι κοντά μου και να βοηθάνε με την παρουσία τους και τη βοήθειά τους. Λοιπόν, δεν μου επιτρέπει η κατάστασή μου να σας πω περισσότερα. Βλέπετε ότι είμαι από θέση αδυναμίας πλέον. Βέβαια, ελπίζω να σύντομα να σηκωθώ για να προσφέρω και τα υπόλοιπα οράματα που έχω κάνει για την Πρέβεζα. Μπράβο! Πάλι όλους που με τιμήσατε, σας καληνυχτώ και αν θέλετε να δείτε μερικά από τα σχετικά έργα μου, να πάμε στο foyer. Θα δείτε μια μικρή εικόνα από τον βασανιστικό τρόπο εργασίας αυτών των έργων. Σε βασανιστώ και πάλι στο foyer. Επαναλαμβάνω στο... Στην είσοδο είναι δύο έργα και στον όροφο είναι τα υπόλοιπα έργα και στην είσοδο, στην Καρδαρούμπα, είναι και τα λευκόματα τα οποία μπορείτε όσοι θέλετε να προμηθευτείτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Να είστε καλά.